Σας βλέπω ξανά. Γεια σας φίλοι μου αγαπημένοι. Τα προβλήματα του ίντερνετ, για όσους απορούν για ποιο λόγο Και χαιρόμαστε. γεια σας. Ο Γιώργος κινείται, ας πούμε, δεν είναι παγωμένος. Θόδωρε, 21ος αιώνας, Λοιπόν, κύριε. Ξεπάγωσα, λοιπόν. ξεπάγωσα κύριε. 21ος Είναι όπως αιώνας, πάντα. ο αιώνας της ελευθερίας. Ζούμε όλοι ελεύθεροι. Επιτέλους, έχουμε αυτοδιάθεση. Λουκά. Ξεκίνησες κάτι στην προηγούμενη συνάντησή μας, τη Δευτέρα. Και είπαμε να το αφήσουμε για σήμερα, λίγο να έχουμε χρόνο να τα πούμε πιο αναλυτικά. Αυτό το ζήτημα περί της ελεύθερης επιλογής στον εμβολιασμό. Θα ήθελες λίγο να ξεκινήσεις με την προσέγγιση σου για να Τι είχα ανοίξουμε πει. λίγο. Εμείς έχουμε εμβολιαστεί. Ότι Πήγαμε και εμβολιαστήκαμε, εντάξει. Και προτρέπουμε και τους άλλους να πάνε να εμβολιαστούν και αυτοί. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, προς Θεού. Λοιπόν, εγώ εμβολιάζομαι και κάθε χρόνο. Παρ' όλα αυτά, ρε παιδιά, με ενοχλεί πολύ αυτό το πράγμα που μερικοί έχουν γίνει Ταλιμπάν του εμβολιασμού και νεοναζί, ας πούμε, του υποχρεωτικού. Ότι πρέπει να προστατεύσουμε το κοινωνικό σύνολο και οπωσδήποτε να κάνουμε αυτό που μας λένε οι άλλοι και να υποταχτούμε γιατί είναι για το καλό της κοινωνικής ευημερίας και τέτοια πράγματα. Λίγο μου θυμίζουν ολοκληρωτικά καθεστώτα όλα αυτά. Δηλαδή, εγώ έχω δικαίωμα, ας πούμε, να λέω ότι επειδή δεν μου το επιτρέπει η θρησκεία, ξέρω κι εγώ, του παππού μου, δεν θέλω να εμβολιαστώ. Ή επειδή. Όχι ότι είναι σωστό. Προς Θεού, είναι χαζομάρα. Αλλά δεν θα έπρεπε ο καθένας να έχει το δικαίωμα της επιλογής. Για αυτό το πράγμα μιλάμε. Εντάξει. Νομίζω η θρησκεία κακώς μπερδεύεται, Λουκά. Δεν πρέπει να έχει καμία σχέση. Όχι, εννοείται ότι η θρησκεία δεν πρέπει στη λογική να έχει σχέση. Αλλά ο άλλος Και έχει αυτοδιάθεση. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, πριν από 1000 περίπου χρόνια στην Αγγλία υπογράψανε μια χάρτα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Εντάξει, στο οποίο σου λέει ότι ανήκεις στον εαυτό σου βασικά. Δεν ανήκεις ούτε στο κράτος, ούτε στο Λεβιάθαν, ούτε στο βασιλιά, ούτε στον Θεό. Ανήκεις στον εαυτό σου. Και αν δεν κάνω λάθος, και ο χριστιανισμός αυτό λέει. Κάτι για ελεύθερες βουλήσεις, ότι ο Θεός μας επέτρεψε κτλ. Αν όλα αυτά τα πράγματα σταματήσουμε να τα έχουμε, δεν νομίζετε ότι κάτι χάνουμε ως κοινωνία? Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, ο ελληνικός πολιτισμός ήταν ένας ελληνικός, αν ξεκινήσουμε από εκεί δηλαδή, ήταν ένας πολιτισμός που σεβόταν το άτομο, την ατομική ύπαρξη. Και δεν γινόντουσαν όλα. Μιλάμε για την αρχαία Αθήνα, βέβαια. Στη Σπάρτη δεν ίσχυε το ίδιο. Λοιπόν, αλλά παρόλα αυτά, αυτό που πέρασε ως κλασική εποχή έχει σαν βασικό του χαρακτηριστικό το σεβασμό του ατόμου. Με όλες τις παραξενιές του, με όλα του τα λάθη, αλλά σεβασμό παρόλα αυτά. Γιατί κανείς δεν μπορεί να πει ότι έχει την απόλυτη αλήθεια. Ξεκινάει δηλαδή από μια φιλοσοφική στάση αυτό. Εντάξει. Ποιος είμαι εγώ, μπορεί να κάνω λάθος. Μπορεί να πω τον άλλο θα πας οπωσδήποτε να εμβολιαστεί και ο άνθρωπος να πάθει κάτι και να πεθάνει. Μπορεί να έχει ένα αίσθηκτο, ξέρετε, μπορεί να έχει μια ικανότητα. Δεν το πιστεύω. Συνειδημικά, Λουκά, με αυτό που λες τώρα, συνειδημικά μου έρχεται το εξής, ότι στο όνομα της δημόσιας υγείας, έτσι, πρέπει να επιβάλλονται ορισμένα πράγματα. Θα θυμίσω τον περίφημο νόμο που απαγορεύει το κάπνισμα στους κλειστούς χώρους. Για ποιο λόγο έγινε? Για να προστατεύσει κάποιους ανθρώπους που δεν καπνίζουν, στο όνομα της δημόσιας υγείας. Άρα λοιπόν, και εδώ στο όνομα της δημόσιας υγείας, πρέπει να εμβολιαστούν οι άλλοι, οι περισσότεροι, για να προστατεύσουν το σύνολο. Νομίζω αυτή είναι η προσέγγιση. Στο όνομα της δημόσιας υγείας. Συμφωνώ ότι όταν καταπιέζεις τα δικαιώματα του άλλου με τη δική σου στάση, σίγουρα είσαι υπόλογος. Δηλαδή, αν καπνίζεις σε έναν κοινό χώρο, σίγουρα είσαι υπόλογος για την υγεία των άλλων. Πρέπει να και εδώ πάμε στην αυτοδιάθεση, ότι κάνω εγώ ό,τι θέλω για τον εαυτό μου, αν το πάρουμε έτσι. Ο άλλος έχει εγκλισμό, φοράει μάσκα, κρατάει μέτρα. Εντάξει, δηλαδή, δεν μπορείς να με βάλεις χειροπέδες για να μην σκοτώσω κάποιον, όταν εγώ σου λέω ότι δεν προσπαθώ να σκοτώσω κάποιον. Αυτό που μου λέτε δηλαδή, ότι οποιοδήποτε αναγκαστικά επειδή δεν θέλει να εμβολιαστεί είναι επίδοξος δολοφόνος, είναι σε πόσα επίπεδα αντισυνταγματικό μπορούμε να το ορίσουμε δηλαδή. Δεν ξέρω, εσύ Θόδωρο τι λες? Δηλαδή είναι επίδοξοι δολοφόνοι όσοι δεν θέλουν να εμβολιαστούν. Περιμένω έτσι με ενδιαφέρον, γιατί είναι ένα ζήτημα που είναι ανοιχτό και συζητιέται και δημιουργεί εντάσεις, αλλά νομίζω ότι δεν είναι η πρώτη φορά και ότι θα είναι και η τελευταία. Νομίζω ότι αυτό το ζήτημα περί της ατομικής ελευθερίας και της αυτοδιάθεσης είναι μια ανοιχτή υπόθεση όταν μιλούμε για μεγάλες κοινωνίες, για μεγάλα αθροίσματα ανθρώπων που συμβιούν, άρα θα πρέπει να ακολουθούνται κάποιοι κανόνες. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν, επειδή έβαλες και ζητήματα από αρχαία Ελλάδα και
έδωσε και διαστάσεις φιλοσοφικές. Λουκά και Γιώργο και φίλες και φίλοι. Νομίζω ότι ο άνθρωπος από το ξεκίνημα της πορείας, από την ώρα που εγκατέλειψε τη μοναχική του πορεία ή την πορεία σε μικρές ομάδες για να αρχίσει να αθρίζεται σε μεγάλες ομάδες και να δημιουργούνται τα πρώτα πολυπληθή κοινωνικά σύνολα για να αντιμετωπίσει τους κινδύνους, για να μπορεί να έχει άμυνες καλύτερες απέναντι στα θηρία, στις κλιματολογικές συνθήκες, να έχει βοήθειες από κάπου αλλού. Έτσι από τότε, χιλιάδες χρόνια πριν, είχε δεχθεί λοιπόν έναν περιορισμό των προσωπικών του ελευθεριών έναντι του κέρδους από την συνάθρηση και τη συνεργασία και τη συνύπαρξη με πολύ περισσότερους. Από εκεί λοιπόν ξεκινούμε. Ήταν λοιπόν μια ηθελημένη παραχώρηση μέρους αυτού που ονομάζουμε αυτοδιάθεση, ένας αυτοπεριορισμός για να μπορέσουμε να κερδίσουμε ωφέλη. Από εκεί ξεκινάει. Αυτοπεριορισμός. Μονίμως είναι αυτοπεριορισμός. Έχουμε λοιπόν μια πορεία που μονίμως προκύπτουν αυτά τα διλήμματα και ανοιχτές συζητήσεις στις οργανωμένες πολυπληθείς σημερινές κοινωνίες, που έχουν μάλιστα και τη μορφή πλέον κρατικών οντοτήτων, έτσι, με κανόνες, τρόπους λειτουργίας κτλ. Να πούμε λοιπόν ότι το Σύνταγμα της Ελλάδας, πέραν από τη Χάρτα των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αγγλία, αλλά και εδώ το Σύνταγμα της Ελλάδας κατοχυρώνει στο άρθρο 5, όπου ορίζει ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να αναπτύσσει ελεύθερα την προσωπικότητά του και να συμμετέχει στην κοινωνική, οικονομική και πολιτική ζωή της χώρας, εφόσον δεν προσβάλλει τα δικαιώματα των άλλων και δεν παραβιάζει το Σύνταγμα ή τα χρηστά ήθη. Έχουμε λοιπόν μία πρώτη προσέγγιση, ανέφερε προηγουμένως ο Γιώργος σε αυτή την κατεύθυνση με ένα παράδειγμα, ότι αυτοπεριοριζόμαστε. Δεν κάνουμε ό,τι μας κατέβει, ό,τι επιθυμούμε εκείνη την ώρα, όπως θεωρούμε ότι είναι καλό για μας. Θα πρέπει καταρχήν να νιώθουμε ότι είμαστε ενταγμένοι σε ένα κοινωνικό σύνολο, ότι εδώ που είμαστε ενταγμένοι μας προσφέρονται πάρα πολλά πλεονεκτήματα στη ζωή μας, στην ανάπτυξή μας, στην εξέλιξή μας, και άρα θα πρέπει να έχουμε ένα μέτρο να φτάνει το δικαίωμά μας εκεί που αρχίζει το δικαίωμα του άλλου. Και θα μου πεις τώρα, αυτό είναι ιδεατό. Όχι. Θα σου πω κάτι άλλο. Ναι, συμφωνούμε ότι οι άνθρωποι πρέπει να ενημερωθούν. Πρέπει να ενημερωθούν, έτσι το λέει και η λέξη, να ενημερώσουν δηλαδή κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, επίσης θα πρέπει να εκπαιδευτούν οι άνθρωποι. Επίσης θα πρέπει να βάζουν τη λογική. Δηλαδή, άλλο να τον πει στον άλλο, ξέρεις, φίλε, να τα βάλουμε κάτω τα πράγματα. Εντάξει, σύμφωνα με ό,τι ξέρουμε, ας πούμε, δεν υπάρχει κίνδυνος με τα εμβόλια. Σύμφωνα με ό,τι ξέρουμε, ορισμένα πράγματα δεν σε προσβάλλουν. Δηλαδή, να βγει ένας θεολόγος να μας πει, ρε παιδιά, επίσημα, ας πούμε, η Εκκλησία να τοποθετηθεί. Εντάξει. Λοιπόν, όλα αυτά καλά. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα να αποφασίσει ο καθένας, χωρίς βέβαια να προσβάλλει τους συνανθρώπους του, έτσι. Δηλαδή, θα έχεις και κάποια πέναλτι, αυτοπέναλτι όμως. Δηλαδή, θέλεις να μην εμβολιαστείς. Δεν έχεις δικαίωμα να κάνεις το ένα και να κάνεις το άλλο. Αλλά όχι υποχρεωτικά. Υπάρχει διαφορά. Η συζήτηση περί της υποχρεωτικότητας, μια και εγώ άνοιξα λίγο τη συζήτηση αυτή, γιατί σε πολλά ζητήματα προκύπτει αυτή η αντιπαράθεση μεταξύ του ατομικού δικαιώματος της αυτοδιάθεσης με την υποχρέωση και την ένταξή μας σε ένα ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Να το πάμε κι αλλού. Να το πάμε κι αλλού. Λοιπόν, να σε βάλω λίγο στο σκέψιμο. Οκ. Το κάνουμε για τα εμβόλια. Δεν τα κατάφερες μέχρι τώρα, θεωρείς? Περίμενε. Όχι. Το κάνουμε για τα εμβόλια. Εντάξει. Γιατί δεν το κάνουμε και για τα CDS, τα παράγωγα και τα κόλπα στο χρηματιστήριο που καταστρέφουν ολόκληρες οικογένειες και κλείνουν επιχειρήσεις και καταστρέφουν ολόκληρους λαούς. Έχετε δει, φαντάζομαι, την ταινία, όσοι δεν την έχετε δει, το Wall Street. Θυμίζω ότι για να βγάλουν λεφτά επιχειρηματίες καταστρέφουν εκατοντάδες οικογένειες, ζωές ανθρώπων, πουλάνε πράγματα. Γιατί εκεί δεν υπάρχει υποχρεωτικότητα και είναι ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι γουστάρει. Ενώ εδώ πέρα, σε αυτή την περίπτωση, ο καημένος, ας πούμε, που πιστεύει στις βλακίες, το λέω ανοιχτά, στις βλακίες πιστεύει, παρόλα αυτά θέλει να τηρήσει τις βλακίες που πιστεύει και δεν κάνει και κακό σε κανέναν αναγκαστικά. Κάθεται μες στο σπίτι του και λέει: εγώ δεν θα εμβολιαστώ. Σε αυτό γιατί δεν ισχύει το ίδιο που ισχύει και στον προηγούμενο. Εδώ τίθεται όμως, σε επαναλαμβάνω πάλι, η δημόσια υγεία σαν αγαθό που είναι πάνω απ' όλα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Η δημόσια υγεία είναι να έχεις σπίτι και να μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ και να έχεις δουλειά και να ταΐζεις τα παιδάκια σου. Δεν είναι δημόσιο άγχος. Να μην τα βάλουμε όμως έτσι, γιατί, Λουκά μου, φοβάμαι ότι γλιστράς λίγο σε μία αντίληψη που λέει
ότι αφού αυτό κάπως γίνεται σε ένα άλλο επίπεδο ζωής, ας γίνει και εδώ. Δηλαδή αυτή η σύγκριση, ακόμα και αν συμφωνήσουμε, ότι ας πούμε ο τζόγος, παραδείγματος χάρη, θα έπρεπε να είναι απαγορευμένος κάτω από πολύ αυστηρές δικλείδες. Οκ, να συμφωνήσουμε. Είναι. Ας μείνουμε λοιπόν όμως σε μια βασική παραδοχή, ότι ζούμε όλοι μαζί. Και αυτό είναι ένας περιορισμός από μόνος του. Δηλαδή είναι αποδεκτό. Μην φτάνουμε σε αντιλήψεις ελευθερία ή θάνατος, να το πω έτσι. Να μπορούμε να συνεννοούμαστε. Εδώ κάτι άλλο θα ήθελες να μας δείξεις. Λοιπόν, να το. Ελευθερία ή θάνατος. Ωραία, σε εκείνη την περίφημη απίστευτη ιστορική στιγμή για τη γέννηση της Ελλάδας και τα λοιπά, ναι, ήταν μια ηρωική στάση. Αλλά δεν συμβαίνει αυτό εδώ πέρα. Πόσο μάλλον όταν η επιλογή μας περί ελευθερίας μπορεί τελικά να σημαίνει τον θάνατο για τον άλλον. Και αυτό θα πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας. Έτσι. Το να επιλέξω το ελευθερία ή θάνατος μόνο για τον εαυτό μου, μέχρι ένα σημείο μπορώ να το καταλάβω. Γιατί περιορίζει τις συνέπειες μόνο στο άτομό σου. Να το πει αν τότε. αυτό όμως, θα μου επιτρέψεις. Νούμερο 2 για το εμβόλιο. Κάποιος που αρνείται και μέχρι στιγμής δεν υπάρχει υποχρεωτικότητα στον εμβολιασμό. Άρα κάνουμε μια θεωρητική προσέγγιση. Επειδή είδαμε το ελευθερία και θάνατο την εικόνα. Το ίδιο ακριβώς που λέτε θα μπορούσε να πει ο Πασάς, που ήταν τότε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία το 1821 και να έλεγε ότι όλοι εσείς, εγώ θέλω να ζούμε ειρηνικά και αγαπημένα, όπως είδαμε και πριν. Αλλά ήταν κατακτητής όμως. Και εσείς είστε τρομοκράτες κτλ. Διακυβεύονταν και άλλα πράγματα, Λουκά, τώρα. Ήταν κατακτητής. Λοιπόν. Διακυβόταν η δημόσια ασφάλεια. Θυμίζω ότι έγινε στην Τρίπολη. Εδώ μιλάμε για δημόσια υγεία όμως. Είναι διαφορετικό πράγμα. Τώρα εντάξει, το κάνετε χαβαλέ και εγώ θα αποσυρθώ. Έτσι, λοιπόν, αφήστε λίγο να. Δεν ανάγκη να καταλήξουμε σε συμπέρασμα. Να βγάλουμε τους προβληματισμούς και αυτό που γίνεται σαν συζήτηση παντού. Δεν παίρνω το μέρος των τρελών. Δηλαδή, Λουκά, ο άνθρωπος που μπαίνει στο λεωφορείο. Το καταλάβαμε, Λουκά. Δώσ' μου την ευκαιρία να τελειώνω την πρότασή μου και θα σου παραχωρήσω και πάλι το λόγο σε σένα. Λοιπόν, δείτε τι δείχνει. Έχεις εντάξει, εδώ είναι διαμαρτυρίες από διάφορες περιοχές στην Ευρώπη που έχουν να κάνουν με την υποχρεωτικότητα ή όχι του εμβολιασμού κτλ. Έχει πάρει και τέτοιες μορφές η αντίδραση των κοινωνιών. Καμία αντίρρηση. Αλλά ξέρεις, στην κοινωνία δεν ανήκεις κάθε μέρα, για κάθε στιγμή σου. Αν θα ζητήσεις νοσοκομείο και εσύ που έχεις αρνηθεί τον εμβολιασμό, θα πρέπει να στο παράσχει η κοινωνία και το οργανωμένο κράτος. Έτσι δεν είναι? Δεν μπορείς να εγγυηθείς ότι δεν θα το έχεις μεταδώσει, και την στιγμή μάλιστα που το μόνο όπλο που έχουμε, με τις αμφιβολίες που υπάρχουν και αυτά τα ποσοστά, τα ελάχιστα αλλά υπάρχουν αποτυχίες ή τα προβληματικά, είναι ένας τρόπος αντιμετώπισης. Και κάτι ακόμη, γιατί είναι πραγματικότητα. Είμαι λίγο μεγαλύτερος από εσάς. Μεγάλωσα σε μια επαρχιακή πόλη και έζησα ως παιδί του δημοτικού τους υποχρεωτικούς εμβολιασμούς που κάναμε στο σχολείο, παρακαλώ. Ακριβώς για να αποφύγουν σε μια εποχή, εγώ σας μιλώ ότι ήμουν στο δημοτικό στις αρχές δεκαετίας του 70, τέλη της δεκαετίας του 60, σε μια επαρχιακή πόλη της Βόρειας Ελλάδος, Σιδηρόκαστρος Σερών. Λοιπόν, στο σχολείο μας εμβολίασαν και δεν υπήρχε ούτε ούτε και δεν άφηναν την οικογένεια. Γι' αυτό δεν το άφηναν σαν πρωτοβουλία στις οικογένειες, γιατί υπήρχαν και πολλές προκαταλήψεις. Αυτά όμως τα εμβόλια που επιβλήθηκαν έσωσαν εκατοντάδες χιλιάδες ζωές παιδιών. Δεν το αρνείται κανείς. Θα πρέπει, και ισχύουν ακόμα και σήμερα. Βεβαίως. Ακόμα και σήμερα το κάθε παιδί συνοδεύεται από την ώρα που γεννιέται από το βιβλιάριό του, όπου παρακολουθείται η πορεία της υγείας του με υποχρεωτικότητα στους βασικούς εμβολιασμούς, στο πρόγραμμα εμβολιασμών. Θα πρέπει λοιπόν να το δούμε με έναν τρόπο και να μην πέσουμε στην παγίδα που πολλές φορές οι υπερβολές είναι και πονηρά υπονομεύονται για να φουσκώσουν και δεν έχει μια λογική. Σέβομαι απόλυτα την αμφιβολία και τον φόβο. Αλλά από την άλλη ας σκεφτούμε ότι έχουμε ενταχθεί και ζούμε σε μια κοινωνία για λόγους ασφάλειας, για λόγους ευημερίας, για λόγους προστασίας, κοινωνικότητας, για λόγους υγείας, για να μας παράσχει τη βοήθεια όταν πρέπει. Λοιπόν, είτε εμβολιαστείς είτε όχι, αυτή η κοινωνία πρέπει να σε περιθάλψει, αυτό το κράτος πρέπει να σε βοηθήσει. Έτσι αλλιώς πρέπει να υπάρχει σε όλες τις φάσεις της ζωής σου.
Θα πρέπει λοιπόν να τακτοποιηθούμε λίγο. Δεν είναι εύκολο. Είναι ένας γάμος μεταξύ μας, όπου λες πάω να κερδίσω από την κοινή συμβίωση τα πλεονεκτήματα, έστω και αν εκχωρήσω ένα μέρος των ατομικών μου ελευθεριών. Η βασική μου προσέγγιση είναι αυτή. Συμφωνούμε. Θέλω εγώ να πω το εξής. Επιτρέψτε λιγάκι. Αυτό θέτει θέμα. Γιώργο, να πω αυτό και να το πεις. Όλα αυτά θέτουν ένα θέμα όμως συνειδητοποίησης της κοινωνικότητας και του κοινωνικού χαρακτήρα του ανθρώπου και της ευθύνης απέναντι στους άλλους, η οποία όμως παρακαλώ εγώ τουλάχιστον, τα δέχομαι όλα αυτά που λέτε πολύ σωστά, να τη θυμόμαστε πάντα. Δεν το λέω σε εσάς φυσικά, το λέω σε κάτι κυβερνητικούς, το λέω σε κάτι συνανθρώπους μας που πατάνε επιπτωμάτων κτλ. Σε όλα θα πρέπει να θυμόμαστε ότι είμαστε υποχρεωμένοι απέναντι στους άλλους. Συγγνώμη Γιώργο, μπορείς να συνεχίσεις. Να σου πω δύο παραδείγματα, έτσι για να καταλάβουμε και λίγο ότι σε πολλά πράγματα μπορεί να αντιδρούμε, να τα θεωρούμε απίστευτα και φοβερά ή εναντίον του ανθρώπου. Όπως για παράδειγμα, πόσα εγκλήματα έχουν εξηχνιαστεί λόγω των καμερών, που είναι ένα διαδεδομένο φαινόμενο στους δρόμους των μεγάλων πόλεων. Να μην ξεχνάμε, σήμερα βρέθηκε μια οικογένεια που είχε πέσει στη Χαράδρα στην Κατερίνη από το στίγμα που έδωσε το κινητό τηλέφωνο. Λοιπόν, προφανώς μερικά πράγματα μπορεί να μην συμφωνούμε απόλυτα, αλλά όμως και απ' την άλλη είναι θέματα που δίνουν βοήθεια στους ανθρώπους πάντως. Μου επιτρέπετε κάτι για να ολοκληρώνουμε. Το ζήτημα πάντως αυτής της ισορροπίας ή ενδεχομένως και της αντιπαράθεσης μεταξύ του ατομικού δικαιώματος, της αυτοδιάθεσης, με τις υποχρεώσεις και την ένταξή μας μέσα σε πολυπληθείς κοινωνίες, είναι ένα ανοιχτό ζήτημα που θα συνοδεύει. Και βεβαίως η υπερβολή και η κακή χρήση όλων αυτών από αυτούς που έχουν τα ενία της εξουσίας, αναφέρθηκε σε αυτό Λουκά λίγο, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί μπορούν αυτά τα ωφέλιμα κατά τα άλλα να καταλήξουν να μας οδηγήσουν σε μια κοινωνία Orwell, έτσι. Τα πάντα ελεγχόμενα, τα πάντα καταπιεσμένα κτλ. Αυτή είναι μια αντιπαράθεση που πρέπει όμως να γίνεται με ουσιαστικό τρόπο για να μπορέσουμε να δούμε πώς μπορούμε κάθε μέρα στη ζωή μας, στην πορεία μας ως ανθρώπινο είδος, με τις μεγάλες αυτές κοινωνίες όπου είμαστε ενταγμένοι, πώς μπορούμε απέναντι στο ζήτημα της ασφάλειας, της δημόσιας υγείας και όλων αυτών της κοινής ευημερίας κτλ., να μπορούμε να διαφυλάσσουμε και τα ατομικά δικαιώματα ταυτόχρονα. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα, είναι δύσκολα. Ας μην φτάνουμε όμως στα άκρα. Ας μην πετροβολούμε εύκολα η μία την άλλη πλευρά. Δεν σ' άκουσα, Γιώργο, με συγχωρείς. Είπες κάτι πριν ότι όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να παντρευτούν μεταξύ τους. Άρα πρέπει να υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής για να καθίσουν όλα αυτά τα πράγματα. Θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι ζούμε μαζί. Άρα πρέπει να βρίσκουμε και τις λύσεις μαζί. Και για να ολοκληρώσω τη δική μου θέση, είναι ότι ορθώς μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει υποχρεωτικός εμβολιασμός. Πρέπει να γίνει πιστικότερο και πιο κατανοητό το μήνυμα προς την κοινωνία και προς τους ανθρώπους που εκδηλώνουν τις ανησυχίες και το φόβο τους, να πάψει η πολυγνωμία των διοικούντων και των κρατούντων, γιατί νομίζω αυτοί κάνουν πάρα πολύ μεγάλο κακό με τις ανοησίες και με τις αντιφάσεις που κάνουν στο άγχος τους για πολιτικά ωφέλη και δυναμητίζουν και υποθάλπτουν όλα αυτά, και να δούμε βήμα-βήμα πώς θα αντιμετωπίσουμε την πανδημία, πώς θα γλιτώσουμε τις ζωές μας, πώς θα γλιτώσουμε την ευημερία μας και πώς βεβαίως θα μάθουμε να υπερασπιζόμαστε τα ατομικά μας δικαιώματα με ορθό και ουσιαστικό τρόπο. Να το κάνουμε rapid test. Θα τολμούσαμε να το κάνουμε rapid test, δηλαδή υποχρεωτικότητα ή μη. Εγώ αυτή τη στιγμή θα ψήφιζα όχι στην υποχρεωτικότητα του εμβολιασμού και η απόφασή μου είναι ναι στην επιλογή του πολίτη. Ναι στην επιλογή. Εγώ θα έλεγα ότι, και εγώ εννοείται από την αρχή έτσι ξεκίνησα, και θα έλεγα ότι εγώ έχω εμπιστοσύνη στους ανθρώπους ότι τελικά κάνουν το σωστό. Ας μην τους βάλουμε στη φυλακή. Θα ήθελα όμως να πω, όπως καυτηριάζουμε την στάση των ανθρώπων ή των κρατούντων που υπερασπίζονται τους εμβολιασμούς και δημιουργούν επίσης και πάρα πολλούς κινδύνους με τις απειλές, τις ανοησίες τους κτλ. Και από την άλλη πλευρά, όσοι ακόμα προβληματίζονται, φοβούνται κτλ., ας μην φτάνουν στο άλλο άκρο, ας μην γίνονται και αυτοί με τον ίδιο τρόπο ακραίοι στην προσέγγιση τους.
Ας προσπαθήσουμε, γιατί ζούμε μαζί. Και αν Είτε γίνονται το θέλουμε ακραίοι, είτε όχι, και θα αν γίνονται συνεχίσουμε ακραίοι, μαζί. Θόδωρε, ας γίνουν και σε άλλα πράγματα. Δεν μπορούν να αφήνουν να τους κλέβουν από την τσέπη τη ζωή με 1002 άλλα πράγματα. Όχι οι κρατούντες, όλοι οι ισχυροί και όλοι οι απατεώνες. Έτσι. Και απ' την άλλη να παραπονιούνται στο ανύπαρκτο, να το έχουν και αυτό λίγο κατά νου. Εντάξει. Ας ανοίξουν τα ματάκια τους και σε άλλα πραγματάκια που είναι πολύ περίεργα και σκοτεινά γύρω μας. Με Που την δεν το κάνουν. πανδημία όμως αναδείχθηκαν, και καλά το κάνεις, γιατί δίνεις και αμέσως μια ωραία πάσα για ένα ζήτημα που πρέπει να ανοίξουμε, τι ακριβώς σήμαινε για τις κοινωνίες και σε οικονομικό επίπεδο αυτός ο ένας χρόνος, 1,5 της πανδημίας. Και νομίζω αξίζει τον κόπο να κάνουμε ένα βήμα και προς αυτή την κατεύθυνση, παιδιά. Πάμε. Δικιά σου εισαγωγή. Ναι, γιατί και οφείλω να το πω ότι ήξερα τα πράγματα, είχα τα στοιχεία, την εικόνα, αλλά με πυροδότησε ακόμη περισσότερο ένα άρθρο του Μιχάλη του Ψήλου χθεσινό για το τι σήμαινε η πανδημία σε οικονομικό επίπεδο. Λοιπόν, είναι ακόμα χειρότερο. Είναι τόσο άσχημο που ξεπερνάει τη φαντασία καμιά φορά. Και για να μην φανεί ότι είναι υπερβολικός ο τίτλος που δώσαμε στην προαναγγελία της σημερινής μας εκπομπής, ως COVID-19 ο ιός των πλουσίων, θα δώσουμε αμέσως κάποια πολύ συγκεκριμένα στοιχεία. Πρώτα απ' όλα μιλούμε για τους 2.700 δισεκατομμυριούχους που αυτή τη στιγμή καταγράφονται σε ολόκληρο τον πλανήτη. Αυτοί οι μόλις 2.700 άνθρωποι, έναντι των 7 και κάτι δισεκατομμυρίων, αύξησαν τις προσωπικές τους περιουσίες το 2020, τον πρώτο χρόνο της πανδημίας, κατά 60%. Κατέχουν περιουσιακά στοιχεία που υπολογίζονται αθροιστικά στα 13 τρισεκατομμύρια. Όσα δηλαδή δολάρια Αμερικής, Ηνωμένων Πολιτειών. Όσα λοιπόν αντιστοιχούν ως περιουσιακά στοιχεία σε 4,5 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι αύξησαν 60% τον πλούτο τους. Πόσοι είπες, ξαναπες το νούμερο. Είναι 2.700 δισεκατομμυριούχοι σε όλο τον πλανήτη. Είναι απίστευτο. Με Την ίδια περιουσίες στιγμή μικρών κρατών, να το πούμε. υπάρχουν άνθρωποι μεταξύ αυτών που τα περιουσιακά τους στοιχεία είναι μεγαλύτερα από το ΑΕΠ μιας ολόκληρης χώρας. Ξέρετε, αυξήσανε κατά τρισεκατομμύρια τις περιουσίες τους μέσα σε ένα χρόνο, την ίδια ώρα που η Παγκόσμια Τράπεζα εκτιμά ότι περισσότερο από 100 εκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη το ίδιο χρονικό διάστημα και εξαιτίας της πανδημίας έπεσαν στην απόλυτη φτώχεια. Σε μια συνθήκη να προσπαθούν να ζήσουν με λιγότερο από 1,80-1,8 δολάρια Αμερικής την ημέρα, περίπου 1,5 ευρώ την ημέρα. Αυτός είναι ο πλανήτης Γη. Να σε διακόψω. Το είδαμε και εδώ στην Ελλάδα ότι υπήρξαν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν δούλεψαν ούτε μία μέρα για πολλούς μήνες, έτσι. Κακά τα ψέματα. Και κανείς δεν σκέφτηκε τι θα φάνε αυτοί οι άνθρωποι, πώς θα ταΐζουν τα παιδιά τους, πώς θα πληρώσουν τα ενίκια τους και πώς θα πληρώσουν τα δάνειά τους. Να το πούμε και αυτό, ότι κάποιοι είχαν υποχρεώσεις, χρέη, τα οποία δεν είδαμε κάποια ευαισθησία από το κοινωνικό σύνολο απέναντι σε αυτά, τα οποία παρέμειναν. Μάλιστα, θέλω να πω ότι ωραία είναι η επιστροπετέα προκαταβολή, αλλά σε ένα βαθμό της, βέβαια στο μισό, το 50%, είναι ένα ακόμα χρέος, που ίσως δεν θα έπρεπε να είναι. Γιατί φορτώνεται. Εμένα πάντως, επειδή τα παρακολουθώ χρόνια και επειδή μου αρέσει η επιστημονική φαντασία και έχω διαβάσει πάρα πολλά σενάρια τέτοιου τύπου, έχω διαβάσει σενάρια για το τι ακριβώς μέλη γενέστε από το 1995. Να μην πω και πιο πριν. Στα οποία τι λέγανε τα σενάρια αυτά, ότι τέτοιου τύπου καταστάσεις όπως πανδημίες, μεγάλες καταστροφές κτλ. Μελετούνται διεξοδικά από πριν από τις λεγόμενες δεξαμενές σκέψεις, think tanks δηλαδή, και στείνονται σενάρια πως κάποιοι οργανισμοί και κάποιοι άνθρωποι πίσω από όλα αυτά και κάποιες πολυεθνικές θα πετύχουν το maximum των κερδών επενδύοντας πάνω στην καταστροφή.
Το βλέπουμε πολύ καλά. Η Pfizer πόσα δισεκατομμύρια έβγαλε. Δεν λέμε, την ευχαριστούμε πάρα πολύ που φτιάξει το εμβόλιο και όλα αυτά. Αλλά Για το φέτος ασημείωτο. υπολογίζεται ότι η κερδοφορία της μόνο από το εμβόλιο κατά του COVID-19 θα φτάσει τα 26 δισεκατομμύρια δολάρια Αμερικής. Είμαι λάθος. Λοιπόν, μπράβο στη Pfizer και τους αξίζουν και τα 20 να τους δώσουμε τα άλλα 10 δώρο. Αν είχα τους τα έδινα. Δεν θέλω όμως Έχω να πω μια αυτό. μικρή Ενοχλούμε διαφωνία όμως και θα το πω παρακάτω. Ναι. με θεσμούς και με funds και με τα λοιπά, οι οποίοι αυτή τη στιγμή σαν τα κοράκια έχουν μαζευτεί γύρω από ανθρώπους που δεν μπόρεσαν να πληρώσουν τα δάνειά τους και να πληρώσουν αυτά τα χρεωστούμενά τους και είναι έτοιμοι να τους πάρουν τα σπίτια, τις περιουσίες, τις επιχειρήσεις, τα πάντα. Εντάξει. Λουκά, αυτό εκεί θα γίνεται έπρεπε- όμως στο χαμηλό επίπεδο της κοινωνίας. Το οποίο είναι Γιατί τα 7 δισεκατομμύρια δηλαδή. Άμα Είναι- αφαιρέσεις τους 2.000 Ακριβώς. από τα 7 δισεκατομμύρια, μένουν 7 δισεκατομμύρια. Λουκά, αυτό λοιπόν αναδεικνύουν όλα τα στοιχεία, είτε της Παγκόσμιας Τράπεζας, είτε θα σας αναφέρω στοιχεία ακόμα και για την Ελλάδα, του συνδέσμου μάλιστα των ελληνικών βιομηχανιών, του περίφημου ΣΕΒ, στοιχεία για την Γερμανία, είναι ότι υπάρχει μια εξαιρετικά μικρή μειοψηφία στον πλανήτη, αλλά και σε κάθε κράτος, που κατέχουν συντριπτικά τον παραγόμενο πλούτο. Δηλαδή το 1% του παγκόσμιου πληθυσμού κατέχει πάνω από το 55% του καθαρού παγκόσμιου πλούτου. Το 1% το 55-56% του πλούτου. Γιατί έτσι δικαιολογείται ότι ο ιδρυτής της Τέσλα, ο Elon Musk, έφτασε στα 150 δισεκατομμύρια δολάρια. Έτσι εξηγείται πως ο Τζεφ Μπέζος της Amazon έφτασε στα 155 δισεκατομμύρια ή ο Γάλλος Μπερνάρ Ανρό που βρίσκεται στα 132 δισεκατομμύρια ευρώ, αυξάνοντας ηλικιωδώς τα πλούτη τους μέσα στον τελευταίο χρόνο. Μέσα από μια κρίση που επιβεβαιώνει αυτό το παλιό ρητό που έλεγαν και λέμε στην Ελλάδα, ότι στην κρίση οι πλούσιοι γίνονται πλουσιότεροι και οι φτωχοί φτωχότεροι. Και σε αυτή την κρίση όμως, για να έρθω πολύ κοντά σε αυτό που είπες Λουκά, επιβεβαιώθηκε το εξής. Ότι στην δύσκολη στιγμή όλοι προστρέχουν στο κράτος. Αυτό το κράτος που το πετροβολούν, που το θέλουν μικρό, το θέλουν συρρυκνωμένο, το εμφανίζουν μονίμως διεφθαρμένο, ανίκανο, τυποτένιο. Όλοι. Και πρώτα απ' όλα αυτοί που το πολεμάνε. Τράπεζες, μεγαλοβιομήχανοι, μεγαλοεπιχειρηματίες, χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί. Οι πρώτοι που προστρέχουν και ζητούν στήριξη όταν τα πράγματα ζορίσουν και τα κέρδη μετατραπούν σε χασούρα, να στηριχθούν, είναι οι ίδιοι εχθροί του κράτους. Αυτούς τους ξαναπλήρωσε. Είτε είναι λοιπόν οικονομική η κρίση, είτε είναι ανθρωπιστική, είτε είναι τεχνολογική, είτε είναι φυσικές καταστροφές, όλοι στρεφόμαστε να βρούμε στο κράτος το αποκούμπι και τη Να σε σωτηρία. διακόψω λίγο. Επειδή είναι μια μεγάλη Πόσους θα συζήτηση, αντέξει. είναι Και μια τα μεγάλη πολλά συζήτηση. τα παίρνουν οι λίγοι. Έτσι. Θέλω να πω Έτσι όμως, καταλήγουν να χάνονται τα σπίτια των πολλών. είναι μια συζήτηση που πολλοί άνθρωποι την κάνουν με έτσι μια απορία και με μια έκπληξη και κοίτα να δεις που οδεύουμε λένε. Θα ήθελα εδώ να πω ότι εγώ κατά τη γνώμη μου, επειδή όπως έχω πει και εγώ και εσύ και όλοι μας εδώ πέρα τα μελετάμε χρόνια όλα αυτά, θα ήθελα να πω ότι νομίζω ότι πάμε προς καλύτερες περιοχές της ανθρωπότητας, τις εποχές της ανθρωπότητας και όχι προς χειρότερες. Γιατί τα ίδια συνέβαιναν και παλιά. Η υπερσυγκέντρωση της εξουσίας δεν γινόταν πρακτικά, αλλά συνέβαινε. Υπήρχαν άνθρωποι που εξουσίαζαν πληθυσμούς σε ζωή και σε θάνατο. Το γεγονός ότι ο μέσος σημερινός άνθρωπος έχει την ικανότητα της ενημέρωσης για πρώτη φορά και την ικανότητα Μιλάς για να ποιους? ακούει. Μιλάς για μία Μιλάω για μειοψηφία στον βασιλιάδες πλανήτη. που κάνανε κάτι Στο λεπτό. και Λουκά, το βλέπεις σαν Ευρωπαίος. Ή εσύ βλέπεις την μικρή αυλή της Ευρώπης που λες οφείλουμε εδώ να πούμε, κάπως τα καταφέρνουμε. οφείλουμε. Μα δεν Θέλω να γίνεται, δεις όλη δυστυχώς. την Ναι, Αφρική. συμφωνούμε. Θέλω να δεις τη μισή και δεν παραπάνω είμαι, δεν είμαι αμερικανική οπαδός, ύπνο. δεν είμαι οπαδός του καπιταλισμού, αλλά πρέπει να παραδεχτούμε ότι ο τρόπος με τον οποίο εξαπλώνεται ο καπιταλισμός στον πλανήτη είναι ίσως ο μοναδικός εφικτός. Δηλαδή φέρνει την ανάπτυξη, ξεκινώντας από βέβαια από την εκμετάλλευση κτλ. Αλλά φέρνει μια ανάπτυξη
Ενώ δεν έχουμε δει να έχουν καταφέρει με άλλα συστήματα να το κάνουν αυτό. Να βάλω μία παράμετρο, Λουκά, όταν τελειώσει. Εγώ το λέω αυτό που είμαι εχθρός του καπιταλισμού. Αλλά πρέπει να το παραδεχτούμε ότι είναι ένας τρόπος με τον οποίο λειτουργεί. Εγώ θα ήθελα να πω, δεν θέλω να μιλήσω όμως για τον καπιταλισμό, αν είναι σωστός ή λάθος. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση μεγάλη. Θα ήθελα όμως να πω ότι για πρώτη φορά έχουμε τη δυνατότητα της ενημέρωσης. Για πρώτη φορά έχουμε τη δυνατότητα της γνώσης. Για πρώτη φορά η επιστήμη μας επιτρέπει να προχωρήσουμε. Ενημέρωσης όμως. Πολύ υπονομευμένης ενημέρωσης. Πολύ. Σε βαθμό που δεν να αμφιβάλλεις για το ποιο όμως. είναι το αληθινό και το πραγματικό. Δεν υπήρχε είναι ζητήματα καλύτερη. μεγάλα. Να σου πω ένα Αλλά πράγμα. πάμε... Μια που μπήκαμε. Αλλάζουμε όμως πάλι θέμα. Δεν πειράζει. Παλιότερα υπήρχαν, γιατί Όχι, είναι ένα πειράζει, θέμα. Λουκά. Ξεκίνησε Πειράζει, από Λουκά, την δεν αρχή της συμφωνώ. εκπομπής. Θόδωρε, ξεκίνησε από την αρχή της εκπομπής και το συζητήσαμε ότι υπάρχει Τι θέμα είπαμε? με την ενημέρωση. Εγώ σας λέω ότι παλιότερα υπήρχαν καναλάρχες, ας το πούμε, εκδοτικοί οίκοι κτλ. Που καφιόντουσαν ότι μπορούν να δημιουργήσουν πόλεμους από μια φωτογραφία. Σας το θυμίζω, την ξέρεις την περίπτωση με το Χίρις. Λοιπόν, θα ήθελα να πούμε ότι αυτό το πράγμα αλλάζει. Και αν πολεμήσουμε όλοι μαζί, νομίζω ότι το μέλλον μπορεί να είναι καλύτερο και όχι χειρότερο. Λουκά, επέτρεψε μου να βάλω, Θόδωρε, μια παράμετρο για να βοηθήσω τη συζήτηση. Είναι και ένα θέμα της φορολογίας, που τα κράτη δυστυχώς δεν κάνουν δίκαια φορολόγηση και ειδικά σε κάποιες εταιρείες, για τις μεγάλες εταιρείες που μιλάμε, που πραγματικά θα είχαν συνεισφέρει ώστε να μειώσουν και την οικονομική ζημιά στις χώρες που έχουν πληγεί από την πανδημία, αλλά και για να αρχίσει μια ανάκαμψη. Και ξέρεις, ο κόσμος εξορκίζεται ακόμα περισσότερο όταν αυτές οι απροκάλυπτες υπερβολές της παγκόσμιας οικονομίας συμβαίνουν. Και τώρα από ποτέ φάνηκε περισσότερο στον ορίζοντα ότι αυτές οι ανισότητες στην οικονομία και στα συστήματα υγείας. Και επίσης γκρεμίζεται γύρω μας το φορολογικό σύστημα, το οποίο επιτρέπει την αποφυγή καταβολής μεριδίου όλων αυτών των εταιριών που κερδίζουν τεράστια δισεκατομμύρια. Αν λοιπόν μιλάμε για μεταρρύθμιση, γιατί ακούμε μόνο τη λέξη μεταρρύθμιση που έχει σχέση μόνο με το πόπολο, να το πω έτσι. Μεταρρύθμιση όμως στους φορολογικούς παραδείσους δυστυχώς δεν βλέπω πουθενά. Ξέρεις όμως την Λοιπόν, ύπαρξη των φορολογικών. Μου επιτρέπετε. Ήταν ένα από αυτά που ήθελα να θίξω και είναι πολύ ωραίο που έκανε στον προπομπό. Και για να μην μπερδεύουμε τα πράγματα, γιατί βάζει ζητήματα, Λουκά μου, περί καπιταλισμού, υπέρ ή κατά κτλ. Ναι, κακός. Έτσι. Μέσα στο πλαίσιο μιας ανοιχτής φιλελεύθερης κοινωνίας που θα δίνει και τη δυνατότητα έτσι, της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Το ερώτημα είναι πώς συνθέτεις το μείγμα, δηλαδή την οργανωμένη πολιτεία, με μια ιδιωτική πρωτοβουλία που επιδιώκει το κέρδος του ατόμου, αλλά ενταγμένης μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Με κανόνα. Όχι όποιος τραβάει πιο γρήγορα πιστόλι σκοτώνει τον άλλον. Συμφωνώ και με να πω απόλυτα. παράδειγμα συγκεκριμένο για τις φορολογίες που ανέφερε τώρα ο Γιώργης. Λοιπόν, ο Τζο Μπάιντεν, μιλώντας στο Κογκρέσο πριν από 1-1,5 μήνα, στην πρώτη του ομιλία στο Κογκρέσο, ανέφερε συνταρακτικά πράγματα. Δυστυχώς εξαφανίστηκαν στην Ελλάδα για την περίφημη ενημέρωση που μιλούμε. Ένα από αυτά ήταν ότι οι 90 μεγαλύτερες εταιρείες των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής δεν πληρώνουν στο κράτος ούτε $1 φόρο. Όπως και εδώ. Οι 90 μεγαλύτερες, επαναλαμβάνω, και ήταν πληροφορία καταγγελία του Προέδρου των ΗΠΑ, δεν πληρώνουν ούτε $1. Καφιούνται ότι Ζήτησε είναι επίσης δημιουργή ο νέος θέσεων πρόεδρος, και πλούτου. ζήτησε ο νέος πρόεδρος των ΗΠΑ, ο μεγάλης ηλικίας που όλοι περίμεναν, όπως και εγώ, ότι θα είναι περίπου σε θερμοκοιτίδα για να τη διοίκηση θα την ασκεί η αντιπρόεδρος, και κατόρθωσε να μας εκπλήξει ευχάριστα μέχρι στιγμής. Τι είπε για τους παραδείσους τους φορολογικούς? Ελάτε, και το βάζει πρόταση να συμφωνήσουμε να υπάρχει παγκοσμίως μίνιμουμ φορολόγηση των κεφαλαίων του 21%, παρακαλώ. Κάτω από 21% να μην επιτρέπεται σε κανέναν να υποδεχθεί κεφάλαια όποιας μορφής και για όποιο σκοπό. Και τρίτον, τι έκανε στις ΗΠΑ? Αύξησε το βασικό μισθό των απογείωση. Λοιπόν, αυτά
δεν τα έκανε κάποιος μπολσεβίκος, αντικαπιταλιστής, αντιφιλελεύθερος, αντι ό,τι θέλεις. Γίνονται στις Ηνωμένες Πολιτείες την μητέρα του καπιταλισμού, το πιο προωθημένο και προπορευόμενο μοντέλο. Γιατί αυτή η ανισότητα που έχει χτιστεί στον πλανήτη θα σκάζει. Έτσι, μπράβο. Θα τα πάρει όλα κύμα. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Συμφωνούμε απόλυτα. Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτό το πράγμα έτσι. Και κάποιοι να το θεωρούν, πολύ καλά το είπες Γιώργο Αθανασίου, εδώ στην Ελλάδα, ότι είναι μεταρρύθμιση το να βάζει τον εργαζόμενο να δουλεύει περισσότερες ώρες και απλήρωτο. Να του κόψεις και την αποζημίωση της απώλειας όταν θα συμβεί. Να του ξανακόψεις τη σύνταξή του. Και ότι αυτό είναι μεταρρύθμιση. Και ότι δημιουργείς, τι δημιουργείς. Να γίνουμε Σαγκάι λοιπόν, να γίνουμε Κίνα, να πάμε σε μισθούς Βουλγαρίας. Αυτές είναι οι μεταρρυθμίσεις. Να ακούσουν τα λόγια αντί να πεις σου, πώς θα κάνω συμμέτοχη την κοινωνία. Αποδεικνύεται. να Μέσα από την ακούσουν τα πανδημία λόγια είπες, σου πολύ εκεί μόνο έξω. αυτό θέλω. Να ακούσουν τα Μόνο λόγια αυτό σου θέλω. εκεί έξω πολύ. Πες, συνέχισε. Υπήρχε μία έρευνα, Θόδωρε, της Μόνο Action Aid αυτό, που μην μιλούσε με διακόψετε εδώ. για τους... Μόνο... Να πω τη φράση μου, δευτερόλεπτα. Που μιλάει για τους πέντε μεγάλους τεχνολογικούς κολοσσούς που την προηγούμενη χρονιά φοροαποφύγανε 32 δισεκατομμύρια δολάρια. Νομίζω είναι τεράστιο νούμερο για 5 κολοσσούς. Μα ο Biden είπε 90, οι μεγαλύτερες 90 εταιρείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Όταν σου λέει ο Αμερικανός πρόεδρος οι 90 μεγαλύτερες των Ηνωμένων Πολιτειών, σκέψου ότι κάθε μία από αυτές έχει προϋπολογισμούς που μπορούν να ξεπερνούν τον εθνικό μας προϋπολογισμό. Το διανοούμαστε. Ότι δεν πληρώνουν ούτε $1 στο αμερικανικό δημόσιο. Αλλά από αυτό το δημόσιο και αυτή την περίοδο πήραν ενισχύσεις για την περίοδο της πανδημίας. Γιατί οι αποκλίσεις που εντάθηκαν είναι ακριβώς γιατί κλήθηκε πάλι ο δημόσιος τομέας, το κράτος το οργανωμένο, να ενισχύσει οικονομικά την αγορά και τις επιχειρήσεις. Έτσι, μεν οι επιχειρήσεις κατόρθωσαν να συντηρηθούν ή τέλος πάντων να μειώσουν τις απώλειες, ενώ το κράτος που είχε ταυτόχρονα και τα κόστη της δημόσιας υγείας γονάτισε και γονατίζει και του λένε ότι υπερχρεώνεσαι μάλιστα και το τιμωρούν κιόλας. Λοιπόν, γιατί πάει να στηρίξει τα πάντα. Να σε διακόψω. Είσαι υπεραναλυτικός. Λοιπόν, θα ήθελα εγώ να πω όμως ότι για πρώτη φορά, επειδή τώρα πλέον δεν υπάρχει και ο μπαμπούλας του κακού κομμουνισμού, η Σοβιετική Ένωση κτλ. Που παλιά χρησιμοποιήθηκε για να πακετάρει πολλά πράγματα, για πρώτη φορά τίθεται ξεκάθαρα αυτό το θέμα. Είναι ξεκάθαρο σε όλους πλέον ότι δεν μπορεί να συνεχίσει η ανθρωπότητα να βαδίζει με αυτούς τους ρυθμούς. Και πλέον γίνονται πράξεις ακόμα και από αυτούς που δεν θα το περίμενες, όπως είπες για τον Biden. Πολύ σωστά. Και γι' αυτό θα πρέπει να βάλουν λίγο μυαλό όλοι αυτοί που χρησιμοποίησαν τις δικαιολογίες του παρελθόντος για να επιβάλλουν απάνθρωπες πρακτικές διακυβέρνησης και διαβίωσης στους ανθρώπους, να καταλάβουν ότι αναγκαστικά θα πρέπει να προχωρήσουμε σαν ανθρωπότητα σε κάτι καινούριο. Ακούω το Χατζηδάκη, το Μητσοτάκη, τον απίστευτο Άδωνη Γεωργιάδη να μιλούνε με την έννοια της πρωτοπορίας και των μεταρρυθμίσεων για πράγματα τα οποία στην πράξη απέτυχαν, να εγκαταλείπονται στις μητροπόλεις του καπιταλισμού και αναζητούν τα νέα μοντέλα και τρελαίνομαι. Εξυπηρετούν οι άνθρωποι αυτοί. Άλλου τύπου. Ακριβώς. Αλλά δεν είμαι υποχρεωμένος να τους ακούω και να τους δέχομαι και να μου πουλάνε τη μούρη ότι είναι και εξυγχρονιστές και μεταρρυθμιστές. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν να το βουλιάξουμε όλο. Να το βουλιάξουμε όλο. Παιδιά, στην Ελλάδα ο ΣΕΒ έδωσε στοιχεία του 2020, παρακαλώ, ότι το πλουσιότερο 10% του πληθυσμού μας κατέχει τουλάχιστον το 42% του πλούτου. Ότι το 55,5% του πληθυσμού μας θεωρείται ότι είναι οικονομικά ευάλωτο, όταν ο μέσος όρος στον ΩΣΑ είναι 39% και εμείς είμαστε στο 55,5%. Ότι το 13% του πληθυσμού μας βρίσκεται κάτω από το εισοδηματικό όριο φτώχειας, έναντι 11,5% μέσο όρο στον ΩΣΑ. Αυτή είναι η πραγματικότητα μέσα στην Ελλάδα. Stop. Θα φύγουμε πολύ από το χρόνο μας. Γι' αυτό, κράτα το θέμα αυτό, όπως ξεκινήσαμε το άλλο θέμα που είχαμε σταματήσει και το συνεχίζουμε. Αυτό το θέμα, το που οδεύει πραγματικά η οικονομία, να μιλήσουμε με πραγματικούς όρους για το τι είναι η οικονομία, να το κάνουμε σε μια επόμενη εκπομπή.
Γιατί μόνο εκεί νομίζω ότι είναι οι δείκτες Πρωτού και τα νούμερα. Δεν είναι ναι. οι δείκτες και τα νούμερα. Θα το κάνουμε. Είναι το πώς ζει ο άλλος μες στο σπίτι. Ή τη Δευτέρα την επόμενη Πέμπτη. Μία κουβέντα μόνο, γιατί πρέπει να σου το απαντήσω. Λουκά μου, με επιτρέπεις? Λοιπόν, είπες κάτι για τις μεγάλες φαρμακοβιομηχανίες. Ναι, κολλήσαμε πάλι προς στιγμή. Εντάξει. Και ανέφερε τη Pfizer και ποια άλλη και σου είπε ότι υπολογίζονται περίπου 26 δισεκατομμύρια μόνο από το εμβόλιο φέτος στα κέρδη της. Λοιπόν, σωστά, να πούμε και εδώ το εξής. Δεν τα δικαιούνται όλα αυτά τα κέρδη, Λουκά και Γιώργο, γιατί στην έρευνα μπήκανε με κρατικές ενισχύσεις, προπληρώθηκαν τις παραγγελίες επιπλέον και απαλλάχθηκαν και των ευθυνών. Αλλά στα κέρδη θέλουν να είναι μόνοι. Στις υποχρεώσεις να είναι των αλωνών. Δεν τα ξεχάσουμε αυτά. Είναι δηλαδή, πού είναι ο ιδιωτικός τομέας αυτή τη στιγμή και να πει ναι, δεν θα βγάλω 26 δις μόνο από το εμβόλιο, θα βγάλω 16, θα βγάλω 20 και θα απελευθερώσω για ένα διάστημα τις πατέντες να μπορέσει ο πλανήτης να εμβολιαστεί παντού. Stop, γιατί δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Rapid test. Αυτό. Rapid test. Τελικά, χρησιμοποιήθηκε αυτός ο ιός για να βγάλουν κάποιοι λεφτά? Είναι ταξικός ιός, είναι ο ιός των πλουσίων. Ναι, χρησιμοποιήθηκε. Εσύ υπάρχεις, Γιώργο?